Ο Δημήτρης Κωνσταντίνου πλησιάζει τη βάση της Καναρέτα. Πολύ χιόνι φέτος. Κάνει δύσκολη την προώθηση. Έχουν ξεκινήσει από τις 1 και 4 και είναι 11 και 4, 10 ώρες. Παλεύουμε με το άνεμο, τον αέρα. Τα λιμοσούρια και το φρέσκο χιόνι. Εδώ η Καναλέτα. Μια τελευταία στάση πριν την κορφή. Με ένα συγκλονιστικό μήνυμα και ένα βίντεο με την τελευταία προσπάθεια του πατρινού νευροχειρούργου στους Άνδης, ο αρχηγός της αποστολής Παναγιώτης Κοτρονάρος αποχαιρετά τον Δημήτρη Κωνσταντίνου. Γράφει συγκεκριμένα. Στις 14 Γενάρη 2018, στις 3:30 το μεσημέρι, ο συνορυβάτης μου Δημήτριος Κωνσταντίνου άφησε την τελευταία του πνοή, πιθανότατα από καρδιακή ανακοπή, στα 6.900 μέτρα κάτω από την κορυφή του όρους Ακονάγκουα των Άνδεων. Αυτά που γράφουν τα ξένα site περί νοσοκομείου και βοήθειας από μέλη άλλων αποστολών είναι ψευδέστατα. Προσπαθώ να συγκαλύψω το γεγονός ότι παρόντες στο περιστατικό ήταν τουλάχιστον 10 με 12 ακόμη ορειβάτες, μέλη των διεθνών αποστολών, με οδηγούς βουνού, οι οποίοι παρά τις εκκλήσεις μου για βοήθεια, λόγω της επερχόμενης κακοκαιρίας, μας αγνώρισαν παντελώς. Παρέμεινα μόνος με τον Δημήτρη κάνοντάς του καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση για περίπου 20 λεπτά, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Στη συνέχεια προσπάθησα να τον μεταφέρω χαμηλότερα, καταναλώνοντας πολλές δυνάμεις, αλλά ήταν αδύνατον σε αυτό το υψόμετρο. Έχουν ξεκινήσει από τις 1 και 4 και είναι 11 και 4, 10 ώρες. Παλεύουμε με το άνεμο, τον αέρα. Η σωρός του Δημήτρη είναι ακόμη στα 6.900 μέτρα. Θέλω να ευχαριστήσω τους υπευθύνους της ελληνικής πρεσβείας στον Buenos Aires που κάνουν σημαντική προσπάθεια ώστε να μπορέσω να συμμετέχω στην επιχείρηση διακομιδής στη σωρού του φίλου και συνορυβάτη μου Δημήτρη Κωνσταντίνου από τα 6.900 μέτρα στα 5.600 μέτρα, που είναι το υψηλότερο σημείο που μπορεί να φτάσει ελικόπτερο, κάτι το οποίο μου αρνούνται οι αρχές της Αργεντινής. Είναι η ελάχιστη ηθική προσφορά τόσο για μένα όσο για την οικογένεια του Εκλιπόντος. Θέλω να εκφράσω τα θερμά μου συλληπιτήρια στην οικογένεια του Εκλιπόντος και θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν για να απαλύνω τον πόνο της απώλειας του αγαπημένου τους.